Yummy, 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 yumma. Yummy, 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 yumma. Yummy, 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 yumma. Κάνω προσευχή στο Βούδα να γίνω καλός άνθρωπος και να λέω συνέχεια μετά το φαγητό Yummy, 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 yumma. Yummy, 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 yumma. Τότι, γεια σου τότι μου του περιπτέρου point για να σε κεράσω chips και σάρκ και pills. Για να σε κεράσω pills. Θυμάσαι το pills? Όλα είναι pills. Αρρώστησα με pills. Πίνω χαπιά pills. Δίνομαι με μάρκες pills. Nike ρούχα μάρκα pills. Yummy, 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 yumma.